Φίλες και φίλοι, γεια σας. Πολλοί από εμάς, λόγω της φύσης της εργασίας μας ή σε διάφορες εκδηλώσεις, επιλέγουμε να φορέσουμε πουκάμισο, γραβάτα, σακάκι. Εστιάζουμε όμως την προσοχή μας στην ένδυση του κορμού μας, θεωρώντας ότι επειδή φαίνεται περισσότερο, άρα είναι και το σημαντικότερο. Έτσι, πέφτουμε στο σφάλμα να επιμεληθούμε το πάνω μέρος του κορμού μας, αμελώντας τα υποδήματά μας, με αποτέλεσμα να μειώνεται δραματικά η συνολική ποιότητα της εικόνας μας. Αναφέραμε στο προηγούμενο βίντεο πως είναι σημαντικότερο να έχουμε καθαρά και περιποιημένα υποδήματα και να κάνουμε τους συμβιβασμούς μας στο κουστούμι. Αναφέραμε επίσης τον πιο απλό τρόπο για να τα κρατάμε πάντα καθαρά. Πώς όμως επιλέγουμε το υπόδημά μας ανάλογα με την περίσταση? Είμαι ο Βασίλης και σας καλωσορίζω στο κανάλι των Baron V Stories. Ανοίγω μια παρένθεση και διευκρινίζω πως όλα όσα αναφέρουμε στην ενότητα Gentleman Style που βρισκόμαστε σήμερα και στην ενότητα Savoir Vivre δεν είναι νόμοι. Είναι γενικοί κανόνες που έχουν διαμορφωθεί στο πέρασμα του χρόνου και μας διευκολύνουν στην καθημερινότητά μας, είτε αφορά τον ντύσιμό μας, είτε τη συναναστροφή μας με τους συνανθρώπους μας. Σκόπιμο λοιπόν να τους γνωρίζουμε και να κρίνουμε εμείς ποια στοιχεία τους θα προσαρμόσουμε στον τρόπο ζωής μας. Για παράδειγμα, κοστούμι με αθλητικά δεν συνιστάται. Αν όμως κάποιος το γνωρίζει, του αρέσουν τα αθλητικά και μπορεί να το υποστηρίξει, τότε θα οδηγηθεί σε μια επιτυχημένη εμφάνιση. Και εδώ κλείνουμε την παρένθεση. Με μία βόλτα στις βιτρίνες των καταστημάτων βλέπουμε πληθώρα επιλογών. Είναι όμως όλα καλά, επίσημα υποδήματα? Συνεχίζοντας λοιπόν, ποια παπούτσια ταιριάζουν με το κουστούμι εργασίας ή με το επαγγελματικό ντύσιμο κάποιου? Η απάντηση έρχεται από τη γνώση της κατηγοριοποίησης των υποδημάτων. Δηλαδή, καλούμαστε να επιλέξουμε ανάμεσα σε τρεις κυρίες κατηγορίες. Παλαιότερα, πριν την απόκτηση του πρώτου μου κουστούμιου, κοιτούσα τους κυρίους που φορούσαν τα καλά τους και παρατηρούσα τι παπούτσια φοράνε. Όλοι είχαν όμοια υποδήματα και ήμουν σίγουρος, απόλυτα σίγουρος, ότι είναι τα πιο επίσημα παπούτσια. Έτσι σκεφτόμουν όταν θα πάρω το πρώτο μου κουστούμι, θα επιλέξω τέτοια παπούτσια. Μετά από χρόνια ψάχνοντας και διαβάζοντας για το αντικείμενο, διαπίστωσα πόσο λάθος είχα κάνει. Όλα αυτά που φορούσαν οι συγκεκριμένοι κύριοι δεν τέριαζαν με κοστούμι. Το σημερινό βίντεο είναι εισαγωγικό και όπως πάντα, με πολύ απλά λόγια, θα δούμε ποιες είναι οι βασικές κατηγορίες. Σαν όνομα, σαν εικόνα για να μπορούμε να τις αναγνωρίζουμε και πώς συνδυάζονται με τα ρούχα μας. Ταυτόχρονα όμως υπάρχουν κάποιες κατηγορίες διακόσμησης, τις οποίες μπορούμε να βρούμε σε κάθε τύπο. Από το πάντρεμα του τύπου του παπουτσιού με τον τύπο του δεσίματος, γεννιούνται οι πολυπληθείς κατηγορίες που βλέπουμε στις βιτρίνες των καταστημάτων. Οι τρεις βασικές κατηγορίες ενός παπουτσιού διακρίνονται με βάση τον τύπο δεσίματός τους. Την πρώτη και πιο επίσημη την αποτελούν τα κλειστού τύπου. Την δεύτερη και λιγότερο επίσημη αποτελούν τα ανοιχτού τύπου. Στην τρίτη κατηγορία, ίδιας επισημότητας με την δεύτερη, αποτελούν τα χωρίς κορδόνια. Πάμε στην πρώτη κατηγορία, τα κλειστού τύπου. Είναι τα Oxfords. Είναι τα πιο επίσημα. Παρατηρήστε τα κομμάτια δέρματος στα οποία υπάρχουν τα κορδόνια, πώς εφάπτονται μεταξύ τους, η γλώσσα δεν φαίνεται και αποτελούν ένα ενιαίο τμήμα με το υπόλοιπο παπούτσι. Αποτελούν την ιδανική επιλογή για το κουστούμι σας. Η καθαρή τους σιλουέτα μπορεί να αναδείξει ακόμη και ένα απλό casual ντύσιμο και να απογειώσει το τζιν σας. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη κατηγορία, τα ανοιχτού τύπου, τα λεγόμενα derby. Αντίθετα με την προηγούμενη κατηγορία, παρατηρούμε ότι τα δύο κομμάτια δέρματος στα οποία υπάρχουν τα κορδόνια δεν εφάπτονται μεταξύ τους και το κενό καλύπτεται από τη γλώσσα. Θα τα δείτε σχεδόν σε όλες τις βιτρίνες και παρόλα αυτά συνδυασμένα με το πιο επίσημο ντύσιμο. Κατά κύριο λόγο λοιπόν φοριούνται με υφασμάτινα παντελόνια και με σπορ σακάκια. Τρίτη κατηγορία, χωρίς κορδόνια. Και πηγαίνουμε στα loafers. Θα τα έχετε ακούσει λανθασμένα ως μοκασίνια. Σε επόμενο βίντεο θα δούμε γιατί. Τα loafers είναι αγαπημένη μου κατηγορία. Γιατί φοριούνται πανεύκολα, διότι δεν έχουν κορδόνια και δεν χάνεις χρόνο στο να τα δέσεις. Φοριούνται από το πρωί μέχρι το βράδυ και συνδυάζονται άψογα από ένα τζιν μέχρι ένα κουστούμι αναλόγως των περιστάσεων. Και συνεχίζουμε στην ίδια κατηγορία, χωρίς κορδόνια, και βλέπουμε τα monk straps. Συγκεκριμένα double monk straps και το χαρακτηριστικό τους οι αγγράφεις που έχουν. Συνδυάζονται από το πρωί μέχρι το βράδυ και αυτά, από τζιν μέχρι και κοστούμι πιο casual. Και ευχαριστώ τον σκηνοθέτη για την παραχώρηση. Είδαμε τις κατηγορίες με βάση τον τρόπο δεσίματος. Πάμε να δούμε τους τρόπους διακόσμησης. Τα hole cut αποτελούνται από ένα ενιαίο κομμάτι δέρματος. Κάπτο, στη μύτη του παπουτσιού υπάρχει η χαρακτηριστική ραφή. Πλέιντο, απουσιάζει οποιαδήποτε διακόσμηση. Έτυχε να δούμε τους τρόπους διακόσμησης σε παπούτσια Oxford. Αντίστοιχα υπάρχουν και στα derby. Συνεχίζουμε με άλλους τρόπους διακόσμησης. Βλέπουμε τα brogues. Πολλοί θα έχετε παρατηρήσει, ίσως θα διαθέτετε κι εσείς, παπούτσια με τις χαρακτηριστικές οπές. Οι χαρακτηριστικές αυτές οπές μπορεί να υπάρξουν σε διάφορα σχέδια. Quarter brogue,
το πιο διακριτικό από τα στυλ Brogue. Οι οπές βρίσκονται κατά μήκος της γραφής. Semi-Brogue, όπου στην προηγούμενη διακόσμηση προστίθεται broguing και σε άλλα σημεία του παπουτσιού. Full Brogues ή wingtips χαρακτηρίζεται από την πλούσια διακόσμηση σε όλες τις γραφές του παπουτσιού. Τέταρτη κατηγορία Long Wing Brogues. Οι οπές διατρέχουν κατά μήκος το παπούτσι. Δεν έχουμε μιλήσει για τις λέξεις σκαρπίνια και λουστρίνια. Μα Βασίλη, αυτά δεν είναι κατηγορίες? Θα αναρωτηθούν πολλοί. Όχι. Φίλες και φίλοι. Τα σκαρπίνια προέρχονται από την ιταλική λέξη scarpe, που σημαίνει παπούτσια. Τα λουστρίνια, στα αγγλικά patent leather, είναι το είδος δέρματος το οποίο είναι πάρα πολύ γυαλιστερό στο φινίρισμά του. Σε επόμενα βίντεο θα δούμε για κάθε κατηγορία πώς ξεκίνησε, την ιστορία της και πώς έφτασε μέχρι σήμερα. Περιμένω τα σχόλιά σας, ερωτήσεις, προτάσεις για μελλοντικά βίντεο. Αν βρήκατε ενδιαφέρον το περιεχόμενο, μπορείτε να το μοιραστείτε με όσους πιστεύετε ότι θα τους φανεί χρήσιμο. Να περνάτε υπέροχα και να είστε αισιόδοξοι.